Θα βάλει σε λίγο στο μάτι στον Τριάδη. Ο Λούκας. Το πέρασμα για τον Σαλπικίδη. Πιέζεται και τον Κυριακίδης. Γκολ. Καθώς ο Σαλπικίδης κέρδισε το πέναλτι για αυτήν εδώ τη φάση στην πίεση από τον Μπαξεβανίδη. Και ο Λαμπρόπουλος έδειξε και την κόκκινη κάρτα στον αμυντικό της Ξάντης. Ο Σολάρη δεν μπόρεσε να τη σπρώξει σε κενή εστία. Ο Ήλιτς τώρα βάζει τον Βάλα στην πλάτη του, φάουλ και κόκκινη κάρτα από τον Τριτσόνη. Ο Πας βρήκε την ευκαιρία να φύγει στην αντεπίθεση, ότι σας λέγαμε ότι έψαχνε να θωρακίσει το προβάδισμα και να χτυπήσει αν του δοθεί η ευκαιρία στον ευνηδιασμό. Εδώ ο Ήλιτς έβαλε πολύ ωραία το σώμα του. Μένει. Ο Μαρέν πετά στο Σολτάνι. Ψηλά η σημαία του βοηθού. Για offside. Εδώ η τελευταία περίπτωση. Με το βοηθό στο βάθος. Πάσα για τον Μαρέν. Βγαίνει ο Μάγκας κοντά του. Ο Γεωργίου καλύπτει. Το σουτ με δύναμη, ο Σολτάνης στην πορεία της μπάλας, υπόδειξη για offside. Μετά το σουτ του Κάλβο. Βρέθηκε στην πορεία της μπάλας ο Σολτάνη, με υπόδειξη του βοηθού σταμάτησε το παιχνίδι. Εκτελεί ο Κάλβο. Η μπάλα κόρνερ. Έχω την αίσθηση. Εδώ είναι η σέντρα του Κάλβο. Και η προσπάθεια του Μανόλο. Πέναλτι για χέρι του Ισπανού. Κάτι λέει με έναν από τους αντιπάλους του. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Ο διαιτής έβγαλε κόκκινη κάρτα στον Χωσέμι. Ο Χωσέμι δεν έχει καταλάβει ακόμη τι γίνεται. Κάτι λέει με έναν από τους αντιπάλους του. Εδώ είναι η προηγούμενη φάση. Με τον Χωσέμι και τον Μπαράλες. Ο διαιτής έβγαλε κόκκινη κάρτα στον Χωσέμι. Σουτάρει out. Η Ξάνθη και πάλι μπροστά. Ο Ερνάντες κάνει λάθος και ο Σολάρη. Όχι, δεν υπάρχει γκολ. Έχει σφυρίξει ο διαιτής για φάουλ. Δεν είχε δυνάμεις. Ο Παπαδημητρίου αποβάλλεται, διαμαρτυρόμενος για αυτή τη φάση που ο διαιτής καταλόγησε επιθετικό φάουλ του Σολάρη. Κοιτάει μπάλα ο Σολτάνη, το πέρασμα για αυτόν, ευκαιρία, γκολ, όχι, δεν μετράει. Σηκωμένη σημεία από τον βοηθό, τον υποδεικνύει σε θέση offside. Στο 90. Εδώ ο βοηθός που έδειξε το offside. Βλέπουμε ξανά την πάσα για τον Σολτάνη. Ο βοηθός θεωρεί ότι είναι σε θέση offside. Σηκώνει τη σημαία και... Πάσα για τον Μάνταλο, τώρα δείχνει να έχει καλύτερη θέση ο Κατσικάς. Κάνει όμως ένα ακόμη λάθος. Ο Μάνταλος με τον Κατσικά να γυρίζει και να θέλει να διορθώσει. Ο Διάκος λέει στον παίκτη της Ξάνθης.
Μονόλογος για τον ΠΑΟΚ. Λίνο εκτέλεσε. Κατέβασε ο Βούκιτς, πήρε την κόντρα, το σούτ 1-1, ο Κατσουράνης. Στο 87. Πάσα του Βούκιτς για το Σαλπιγκίδη, ο Αθανασιάδης, κόρνερ. Από το 60 και μετά τη μία ώρα αγώνα δεν έχει δεχτεί φάση από την Ξάνθη. Με φάουλ, κόρνερ, πολλές έντρες στο παιχνίδι του. Προσπάθεια που έγινε από τον Σολτάνη, τον οποίον ενώ εδώ ο Μάνταλος κυνηγάει, πιέζει ψηλά, και αυτό που θα καταφέρει να πάρει ένα φάουλ από τον Παπαγεωργίου. Δείτε ξανά τη μονομαχία των δύο παιχτών. Το σκόρερ τον Σολάρη. Ένα ακόμη γέμισμα στα καρέ των φιλοξενούμενων. Η δεύτερη κεφαλιά από τον Κάσες. 2-1 προβάδισμα. Και πάλι για τον Παθρακικό. Με τον Κάσες να δημιουργούν, να φωνάζουν για την προηγούμενη φάση. Δείτε ξανά. Άφησε και... Κοντά του ο Σολτάνη, του περνά την μπάλα, πάτησε περιοχή, θέλησε να αποφύγει τον Βαλεντίνο Βλάχο. Ο Κάκος είναι κοντά στον Αλγερινό και με χαρακτηριστικές κινήσεις κρατά τους ποδοσφαιριστές σε απόσταση. Βλέπετε την προσπάθεια του Σολτάνη να αποφύγει τον Βαλεντίνο Βλάχο, βρέθηκε στο έδαφος. Ο Κάκος ήταν πολύ κοντά στη φάση και με χαρακτηριστικές κινήσεις απομάκρυνε όλους τους ποδοσφαιριστές από κοντά του που... Ο Κάλβο, πάλι Μπέρτος, καλή σέντρα. Ο Κομίνης είναι δίπλα στη φάση. Για τη φάση που ξαναβλέπετε, τη σέντρα στην περιοχή. Και τον Ζακουάνι που πάει στην μπάλα. Ο διαιτητής έδειξε να συνεχίσει το μάτι.